του έθνους και δοθήκανε ως εξασφαλίσεις και τα έσοδα από το πρακτορείο. Άρα, αν καταλαβαίνω καλά, και διορθώστε με σε αυτό, οι τράπεζες είχαν ένα δάνειο χωρίς εξασφαλίσεις. Και τώρα οι τράπεζες έχουν ξοφλήσει το προηγούμενο ή μέρος του προηγούμενου δανείου και τώρα το καινούριο δάνειο έχει εξασφαλίσεις. Είναι ακριβές αυτό που λέω? Μάλιστα. Είναι ακριβές αυτό που λέω. Τώρα, να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Εν συνεχεία, αυτό το οποίο με απασχολεί, έγινε αυτό το δάνειο, εκταμιεύτηκε. Πότε εκταμιεύτηκε το δάνειο αυτό? Είπατε το 2016. Ναι. Ναι. Τώρα εσάς σας μέμφονται ότι είστε ο ορισμός του διαπλεκόμενου επιχειρηματία. Είστε διαπλεκόμενος με το πολιτικό σύστημα και με την εκάστοτε κυβέρνηση. Αυτό έχουμε ακούσει ως βασικό ισχυρισμό εδώ. Είστε διαπλεκόμενος με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί εκταμιεύτηκε το 2016 αυτό το δάνειο. Ναι. Εγώ σας είπα... Λέω. Αν διαπλέκεται με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Εγώ σας είπα ότι δεν το αντιλαμβάνω αυτό, δεν είμαι διαπλεκόμενος σε καμία περίπτωση. Τώρα, να πω και λίγο... Το αντίθετο, και το είπατε προηγουμένως, επειδή έχουμε στοχοποιηθεί και επειδή και εγώ και ο αδελφός μου είμαστε εμφανείς μέτοχοι, εμφανείς στις διοικήσεις των εταιριών, δεν κρυβόμαστε ούτε πίσω από εταιρείες, είτε πίσω από άλλους ανθρώπους. Έχουμε στοχοποιηθεί και γενικά αυτό είναι ένα πρόβλημα για τις επιχειρήσεις ανάποδα. Να πω δηλαδή, κάτι που μου απασχολεί. Δεν ευνοούνται οι επιχειρήσεις. Συμβαίνει το αντίθετο, το ανάποδο. Υπάρχει μια καχυποψία και ο κάθε συνεργαζόμενος λέει θα μου πούνε ότι έκανα δουλειά με τον Πόμπολα και εκεί είναι πιο προσεκτικός. Επειδή έχουμε στοχοποιηθεί. Τώρα, να ρωτήσω κάτι τελευταίο, τελειώνω κύριε Πρόεδρε.